Ορίστε 3 λάθη που κάνει το ChatGPT. Το ChatGPT αποτελεί αδιαμφισβήτητα ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Παρ' όλα αυτά, κάνει αρκετά λάθη ακόμα. Ας δούμε λοιπόν 3 πολύ βασικά λάθη, τα οποία αν αναγνωρίσετε, μπορείτε να τα προλάβετε. Πρώτον, πολλές φορές κάνει λάθος υπολογισμούς. Το ChatGPT μπορεί να κάνει εύκολα μαθηματικές πράξεις, αλλά πολλές φορές αγνοεί μερικά από τα δεδομένα που του παρέχεται. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην τα υπολογίσει και πολλές φορές να βγάλει κάτι λάθος. Δεύτερον, μπορεί να επινοήσει πράγματα. Αν και γίνονται συνεχώς update στο ChatGPT, ακόμα η γνώση του δεν έχει φτάσει έως το 2023. Αυτό τι σημαίνει? Πολλές φορές, αν του ζητήσετε να σας πει για ένα γεγονός που έγινε το 2023, το ChatGPT αντί να πει πως δεν γνωρίζει, θα επινοήσει μία απάντηση. Και τρίτον, προσοχή όταν γράφετε κείμενα. Αν και το ChatGPT μπορεί να σας βοηθήσει εξαιρετικά στο να γράψετε κείμενα, πολλές φορές αυτά τα κείμενα εμφανίζουν αρκετά γραμματικά λάθη. Κάνε like και follow για να μαθαίνεις περισσότερα.